πλανήτης θα βρεθεί σύντομα αντιμέτωπος με ένα εφιαλτικό σκηνικό. Ο πλανήτης θα βρεθεί σύντομα αντιμέτωπος με ένα εφιαλτικό σκηνικό. Σύντομα ο πλανήτης θα αντιμετωπίσει ακραία φαινόμενα. Η στάθμη της θάλασσας ανεβαίνει. Ο ΙΕ καλεί τους πολίτες, αλλά πρωτίστως τις κυβερνήσεις, να συστρατευτούν στην εκστρατεία κατά των κλιματικών αλλαγών. Ένας συναγερμός για διαρροή σε σταθμό πυρηνικής ενέργειας αναστάτωσε το πρωί ολόκληρη την Ευρώπη. Ακραία καιρικά φαινόμενα γίνονται πιο βία, πιο συχνά. Καταιγίδες, πλημμύρες, ξηρασίες, η στάθμη της θάλασσας ανεβαίνει. Οι συνέπειες από το φαινόμενο του θερμοκηπίου γίνονται όλο ένα και πιο έντονα ορατές. Πολλές νησιωτικές χώρες απειλούνται με εξαφάνιση από την άνοδο της στάθμης των ωκεανών. Ο πλανήτης θα βρεθεί σύντομα αντιμέτωπος με ένα εφιαλτικό σκηνικό. Ο πλανήτης θα αντιμετωπίσει ακραία φαινόμενα. Αρκεί μια αύξηση της μέσης θερμοκρασίας της γης κατά 2 βαθμούς Κελσίου για να περιοριστεί το πόσιμο νερό για 2 δισεκατομμύρια ανθρώπους και να οδηγηθεί σε εξαφάνιση το 30% των ειδών από τον πλανήτη. Εκείνη γη, βαθιά πληγή, δώστε της ξανά ζωή. Εκείνη γη, βαθιά πληγή, δώστε της ξανά ζωή. Εκείνη γη, βαθιά πληγή, δώστε της ξανά ζωή. Για να μπορέσω να μεγαλώσω αυτόν τον κόσμο που αγαπώ να τον πληθώσω. Εκείνη γη, βαθιά πληγή, δώστε της ξανά ζωή. Για να μπορέσω να μεγαλώσω αυτόν τον κόσμο που αγαπώ να τον πληθώσω. Εκείνη γη, βαθιά πληγή, δώστε της ξανά ζωή. Εκείνη γη, βαθιά πληγή, δώστε της ξανά ζωή. Τέρμα τα μίση, τέρμα οι φόβοι, τεχνολογίες που η φύση τις πληρώνει. Τέρμα ο κόσμος των ταχυτήτων, το νερό, ο αέρας δεν είναι άρεση των λίγων. Οι επιθέσεις δεν είναι η λύση. Τέρμα οι μεγάλοι ευεργέτες απ' τη φύση. Τέρμα οι σπατάλες για τη μαγιά μας. Τα έχουμε όλα δανειστεί απ' τα παιδιά μας. Εκείνη γη, βαθιά πληγή, δώστε της ξανά ζωή. Εκείνη γη, βαθιά πληγή, δώστε της ξανά ζωή. Για να μπορέσω να μεγαλώσω αυτόν τον κόσμο που αγαπώ να τον πληθώσω. Για να μπορέσω να μεγαλώσω αυτόν τον κόσμο που αγαπώ να τον πληθώσω. Εκείνη γη, βαθιά πληγή, δώστε της ξανά ζωή. Εκείνη γη, βαθιά πληγή, δώστε της ξανά ζωή. Ο ΙΕ καλεί τους πολίτες, αλλά πρωτίστως τις κυβερνήσεις, να συστρατευτούν στην εκστρατεία κατά των κλιματικών αλλαγών. Όλοι να δώσουν τη μάχη κατά των κλιματικών αλλαγών. Μια μάχη συνείδησης κατά των κλιματικών αλλαγών. Μια στιγμή κλείσε τα μάτια και άφησε να περάσει από μπροστά σου αυτός ο κόσμος που θες και ονειρεύεσαι. Κλείσε τα μάτια και θα δεις πως είμαι εγώ εκεί μπροστά που θες να φτάσεις. Άσε την αγάπη να υψωθεί στον ουρανό. Άσε την αγάπη να ξεκλειδώσει την καρδιά σου. Είναι απλό. Τόσο απλό. Άφησε εμένα να γίνω οδηγός. Άφησε εμένα.